Προς τα δω είναι ρε. Ναι ρε. Τραβώ κι εγώ βίντεο. Έλα βγάλε εσύ βίντεο. Να δω και βίντεο γιατί μου βγαίνει πάνω. Κι εγώ. Όχι. Από εδώ. Από εδώ είναι. Δεν μπορεί να τρέξει. Να κοίτα την έφτιαξα κιόλας. Έβαλα γύρω-γύρω άσπρο. Και τα παπούτσια με τα μένα. Μαλάκα, έχεις και all star. Πούνται. Παιδιά, αυτό δεν μοιάζει σαν βίντεο. Προχώρα. Ρε, αυτό είναι ρικοκαντή. Μπροστά δείξε ρε βλάκα. Μπροστά. Τα τομάρι, πάμε να δείξουμε και το τομάρι. Δεν είναι το μάλι. Καλή είναι και μόνος του. Δεν είναι χαλί. Και την τηλεόραση πω. Να. Αυτό δεν είναι το Μάη. Πού του είπα και εγώ του μαλάκα. Εγώ το είπα. Πώς έβαλε τη λειτουργία πτήση. Εσύ. Ρε, πού είναι η τηλεόραση Πω, και πω, τη μαλάκα. βλέπεις. Δεν μπορούμε να τη γυρίσουμε. Τη γυρνάμε. Ναι. Γύρνετε Κάνει λίγο. καλή κυβέρνημα. Μαλάκα για τα μπάζα είναι. Ποια μπάζα, για τα σκουπίδια. Γενικά για το... Πάμε. Για τον παλιατζή. Δεν λεφτά αυτό. Να δούμε και Πάμε να κάτι. δείξουμε και λίγο το λύκο. Ναι. Αν δεν είναι και το σκυλί. Ναι. Δεν είναι βαγκωμένο. Να δείξουμε και θέλω αυτό. Μαλάκα, δεν του έχουν αφήσει ούτε το κεφάλι. Κόκαλα, σπαρμένα παντού. Σπαρασμένα. Μαλάκα, μην μου αναπτυχιάζετε. Εδώ. Γιατί ρε μαλάκα, Εδώ. δεν να με το κατσίκι. Εδώ πέρα. Εδώ δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Κανά πέρα. Την πέτρα. Αυτό ρε μαλάκα του πάνω δεν είναι αδερφό και έχει την Μπάρμπι πάνω. Ναι, σίγουρα. Ναι, γιατί τι έχει. Μια χαρά. Και έχει και σκαμπουδάκι φουσκωτό λίγο πιο κάτω. Ναι. Φουσκωτό μαλάκα και αυτό έχει Εδώ Μπάρμπι. πέρα τι έχει. Βάνα με νερό. Την άλλη φορά δεν ακουγότανε. Το ξέρω. Κάποιος την άνοιξε. Λογικό δεν είναι. Πρέπει να έχει νερό του μέσα. Μαλάκα! Κοίτα έχουν σκάψει. Τι λες ρε. Μην βρίσετε. Α ναι, η βίντεο θα είναι κατάλληλο για παιδιά. Καλό αυτό. Τα κόκαλα να ξεχάσουμε να δείξουμε πιο πίσω. Τα τράβηξε φωτογραφία. Τα άλλα. Τα προηγούμενα. Δεν έχει άλλα. Πιο πέρα είναι. Κάτσε να δούμε πώς είναι εκεί. Εδώ είναι περιφερειακός. Ευτυχώς. Το ξέρουμε. Βλάκα κάποιος έρχεται. Κανείς. Εμείς την πω ότι ποιος έρχεται αλλά Και προς τα άλλη. πάμε. Θα σκοτωθείς. Ναι. Έτσι πως πάει. Εδώ πέρα δεν είναι. Εδώ μεταξύ κοιτάει την κάμερα, δεν κοιτάει κάτω. Θα τραβάει μόνο με την κάμερα. Να εδώ πέρα είναι ρε. Εδώ είναι. Εδώ τα σκαμπουδάκια, κάπου εδώ και κάπου. Να το ρε που λες. Να το αμάξι. Να, αυτό που είχαμε δει και εδώ είναι. Εδώ οι σωλήνες, Κάτω. λίγο πιο κάτω. Κάτω. Είναι... Φτάνουμε σιγά σιγά. Σιγά το Λούκος ο μαλάκας. Να, εδώ πέρα είναι ο λύκος. Τι λες. Ναι, εκεί πέρα είναι. Πέρα. Πέρα είναι. Ναι, και αυτό σου είπα, εκεί πέρα είναι ο λύκος. Δεν γράφουν. Είναι δρομή πέρα. Να, εδώ. Βλάκα, Σκυλί είναι δρομή. Τι κάνανε. δεν κλέψανε. Δεν Το κλέψανε. πήραμε. Και ένα σκουδάκι εδώ μέσα. Να κι άλλο μαλάκα σκαμπουδάκι. Σκαμπουδάκι. Ναι. Ω, και αρκούδες. Πάρα αρκούδα. Ω, κι άλλο εκεί. Βρήκα κι άλλο. Τζίζεις. Τα μπίχλα. Γαμάτο αυτό. Άμα το πλέναμε αυτό θα ήταν γαμάτο. Πάμε. Με την κομμενίτσα του Γιάννη. Δεν μας κάνουν τίποτα ρε. Όλος ο πόντιος έβευε και εμείς είμαστε εκεί. Να, εδώ πέρα, εκεί είναι κάπου. Όχι, ούτε καν. Ναι, εκεί είναι. Εκεί είναι. Εκεί είναι ο Ξέρεις λύκος. τι ώρα εδώ κάτω. Τι λες, εκεί δείχνω. Ναι, Έτσι το έχω. εγώ το ανέβασα. Τι λες ρε, έτσι το είχα. Ναι ρε ψευτή. Θα το δεις στο Λούκος, βίντεο. κάσε. Θα το δεις στο βίντεο. Βλάκα. στο σκυλί μαλάκα. Πιο πέρα. Πολύ και βάλει. Τι καθόταν. Στα μπάζα. Σαν. Τα μπάζα. Σαν εσένα. Να ρε, εκεί δεν είναι. Ούτε καν. Πάμε, πάμε. Θέλω να του πες το κινητό. Και πάλι δεν θα πάω. Ναι ρε, πού είναι. Αμάν. Πώς πέρασε από εδώ η Παναγιώτη.
Προχώρα ρε. Δεν σε βλέπω. Ολόκληρος. Για να δούμε, λέει η αλήθεια ο Παναγιώτης. Τότε που είδες το δέρμα δεν έχει μείνει τίποτα. Ωχ, Μαλάκα. Τι να κάνει. Μαλακίες. Και όπως Μαλάκα προχωράμε και εγώ κι άλλα. Από κάτω. Να. δεξίλα ήτανε. για να ρίξε ρε. Αυτό κάνω. Λάκα, κοίτα. Όλα έχουν διαλυθεί. Λιάχ. Και εδώ κόκκαλα. Άμα. Πού το έδεσαι, αυτό είναι τέτοιο. Κόκκαλα. Δεν είναι κόκαλο. Πάμε να δούμε το σκύλο. Ο Λούκας πήγε να πέσει. Ήθελε πήγε να φέρει σπίτι. Βλάκα. Εδώ το είδα. Το βλέπετε πουθενά. Ήταν στο πόδι του. Βλάκα, τι είναι αυτό. Εδώ είχε ανοίξει και Μαλάκα. Εψοφίμια εδώ. What the fuck. Προχώρα λίγο προς τα κάτω. Μάλακα, τι να στο πέρα. Τι θα πάμε. Προχωρήστε προς τα κάτω. Ξέρετε, σίγουρα το είδατε κάπου εδώ. Ναι ρε Τι μαλάκα. κόκκαλα. Πούντο. Κόκκαλο. Κι άλλο κόκαλο. Έγινε το κοτόπουλο. Παπούτσια. Βλάκα, θα μου χαλάσει πολύ χώρο αυτό το. Εδώ πέρα είναι. Θα χαλάσει πολύ χώρο αυτό το βίντεο. Όχι, πιο πέρα. Εκεί, εδώ μέσα. Από εδώ έλα, από εδώ έλα. Από εδώ έλα. Εδώ μέσα είσαι. Ναι, σίγουρα. Α, ναι ρε μαλάκα, όντως. Αποσύρθηκε, μόνο δεν ήταν απ' την άλλη. Αν ακουμπήσεις αυτά εδώ πέρα θα... Πιστεύω πριν, μετά ξέρουμε πώς να επιστρέψουμε. Ξέρουμε ρε. Πασκαλά, δεν ξέρουμε. Πάμε κάτω. Ναι ρε Πασκαλά, έχουμε και το μικρό μαζί. μπορώ. Κατά μπορεί. Ναι ρε Λούγκο, εδώ πέρα αντί να κατέβεις από εκεί άμπαλε. Είναι όντως μαλάκα. Θα γαμιόμουν, θα μου πέσει τα κάτω. Πάει το κινητό. Εγώ δεν. Πάω εγώ κάτω να κάνω το σπίτι, αδέρμα. Καράτσι πως καταστήσεις τα παπούτσια από κάτω. Βλάκα, έχει παλιατζούρες. Φοβάται αυτό το σκυλί, δεν είναι ορμάει. Όχι, έχει. Ω μαλάκα, δεν θα πέσει. Ναι ρε, έτρεψε, δεν έτρεψε. Έφεσε ο Λούγκος. Μαλάκα. Σκοτώθηκε. Δεν τράβηξε. Ναι. Μαλάκα. Μαλάκα. Τίποτα, ο κόλος είναι χάλια για τα σκατά. Απ' την άλλη κοίτα, από εκεί δεν πρόκειται να το δεις. What the fuck. Σελινάκι. Για κράτα λίγο και τράβηξε με.